Γεια σου και καλώς όρισες σε ένα ακόμα επεισόδιο του Eco Wellness Voices. Σήμερα θα σου πω για μία από τις πιο ξεχωριστές εμπειρίες που είχαμε. Την επίσκεψή μας σε ένα μικρό μαγικό κηπάκι που λειτουργεί με τις αρχές της permaculture. Όταν φτάσαμε εκεί, όλα έμοιαζαν ήσυχα, αλλά ταυτόχρονα γεμάτα ζωή. Ο ιδιοκτήτης μας υποδέχτηκε με ένα χαμόγελο και άρχισε να μας εξηγεί πως κάθε φυτό έχει το ρόλο του. Ένα λουλούδι που προσελκύει μέλισσες, ένα φυτό που κρατά τα έντομα μακριά, σκουλίκια που φροντίζουν το έδαφος. Όλα συνεργάζονται, χωρίς χημικά, χωρίς περιττές παρεμβάσεις. Περπατώντας ανάμεσα στα μονοπάτια καταλάβαμε κάτι σημαντικό. Όταν αφήσεις τα πράγματα να λειτουργούν φυσικά, βρίσκουν την ισορροπία τους. Και αυτό δεν ισχύει μόνο για τα φυτά, αλλά και για μας. Όταν σταματάμε να πιέζουμε υπερβολικά τους εαυτούς μας, αλλά και τους γύρω μας, τα πράγματα συχνά κυλούν καλύτερα. Μας έδειξε πώς μπορείς να φτιάξεις το δικό σου μικρό οικοσύστημα ακόμα και σε μία βεράντα. Μία γλάστρα με βασιλικό δίπλα σε ντομάτες, λίγη κομπόστα από φλούδες φρούτων. Και ξαφνικά έχεις δημιουργήσει κάτι ζωντανό και ωφέλιμο. Μερικοί από εμάς γύρισαν σπίτι και ξεκίνησαν μικρές αλλαγές. Ένας από την ομάδα μου φύτεψε ρίγανη και δυόσμο στο παράθυρό του. Μία άλλη άρχισε να αγοράζει λαχανικά μόνο από τη λαϊκή για να αποφεύγει τις συσκευασίες. Και όλα αυτά ξεκίνησαν από μία βόλτα σε ένα κηπάκι. Θέλω να σου πω το εξής. Δεν χρειάζεται να έχεις αγρόκτημα. Μπορείς να ξεκινήσεις από κάτι μικρό. Να παρατηρείς τη φύση γύρω σου. Να εκτιμάς τη σοφία της και να εφαρμόζεις αυτά τα μικρά μαθήματα στην καθημερινότητά σου. Στο επόμενο επεισόδιο θα μιλήσουμε για το φαγητό, τις γεύσεις και την επιστροφή σε απλές παραδοσιακές συνταγές που μας φέρνουν κοντά. Μέχρι τότε, σκέψου ποιο μικρό πράγμα μπορείς να κάνεις σήμερα για να φέρεις περισσότερη ισορροπία στη ζωή σου. Και κάτι τελευταίο που μας έμεινε από αυτή την εμπειρία. Η υπομονή. Μάθαμε ότι η φύση δεν βιάζεται, αλλά καταφέρνει πάντα να φτάσει εκεί που πρέπει. Αυτό το μάθημα το πήραμε μαζί μας και προσπαθούμε να το θυμόμαστε σε κάθε μέρα. Όταν νιώθεις ότι όλα σε πιέζουν, κάνε ένα βήμα πίσω και σκέψου. Η ισορροπία έρχεται όταν σταματάς να βιάζεσαι. Επίσης, δεν μπορώ να μη σου πω για τη χαρά του να βλέπεις ανθρώπους να εμπνέονται. Μετά την επίσκεψη, κάποιοι συμμετέχοντες μας έστειλαν φωτογραφίες από τα δικά τους μικρά εγχειρήματα. Φυτεμένα μπαλκόνια, αυτοσχέδιες γλάστρες από παλιά κουτιά, ακόμα και μικρές κοντοστοποιήσεις στα σπίτια τους. Αυτό ήταν το καλύτερο feedback που θα μπορούσαμε να λάβουμε.